Καλησπέρα παιδιά, σήμερα θα κάνουμε το part 5 του save μας με τη Getafe στο Football Manager. Στα τελευταία δύο επεισόδια για κάποιο λόγο δεν δούλευε το μικρόφωνο. Ήταν που χάσαμε 3-2 την Barcelona, κερδίσαμε 2-0 στο Σασούνα, κερδίσαμε 5-2 τη Getafe με μια εκπληκτική εμφάνιση και φάγαμε μια ωραία εξάρα ξεγυριστή από την Βαλένθια. Τώρα έχουμε Celta Vigo και Real Betis. Υπολογίζουμε σίγουρα 3 βαθμούς με τη Celta Vigo. Και με τη Real Betis είναι μια λίγο πιο δύσκολη ομάδα, να το παλέψουμε και σε αυτό, αλλά μπορεί να οδηγηθούμε και στην ισοπαλία. Λοιπόν, μπαίνουμε ήδη στο πρώτο match, κατευθείαν. Όπως βλέπετε, ο Μαξίμοβιτς στο τελευταίο match είχε πάρει κόκκινη κάρτα που παίζαμε 9 παίχτες. Δεν μπορεί να παίξει. Ο Μορίμπα τραυματίστηκε επίσης στο τελευταίο match. Και ο Μάτα επίσης τραυματίστηκε στο τρίτο λεπτό. Πώς θα κατεβούμε τώρα στο match? Δεν θα το φοβηθούμε, θα παίξουμε ψηλά. Εδώ οι γραμμές μας όπως πάντα. Θα αρχίσει ο Αμπερντίν. Όχι, θα πάμε έτσι. Μεσόρι, Αλντέρτε, Ντουάρτε, Άλβαρες, Ιγκλέσια, Σαραμπάρι, Αλένα, Όσκαρ, Γκρίνγκουτ, Μαγιοράλ και Λατάσα. Μπαίνουμε στο μάτς από τώρα. Περιμένουμε παίχτες προθερμαίνονται. Τώρα πρέπει να τα αποδώσουμε. Φάγαμε εξάρι στο τελευταίο μας με τη Βαλένθια. Αρχίζει το μάτς. Καλό αγώνα να έχουμε. Πρώτη φάση για την Θέλτα. Δουβίκας μαζεύει ως όρια. Βολέ μέσα. Τίποτα. Ντομίνγκες για τον Μπάμπα. Δουβίκας. Πάλι ο Μπάμπα. Πιέστε τον, πιέστε τον. Φάγαμε γκολ. Έτσι είναι. Μην αρχίσει μια φορά το μάτς καλά. Ντουάρτε. Αραμπάρι, Ιγκλέσιας. Γκρίνγκουτ, Μαγιοράλ. Ένα κοντρόλ να έχει κάνει ο Μαγιοράλ σήμερα. Ο Μπελτράν, μη σουτάρει. Ο Μπάμπα. Δεν, αυτό το save κάτι έχει, δεν γίνεται σε κάθε μάτσα μπαίνουμε για να τρώμε 5 γκολ σε 3 λεπτά. Κάτι έχει αυτό το save. Δεν. Τι πάμε πάλι για εξάρα? Τι θα γίνει μέσα στην έδρα μας? Σοβαρευτείτε ρε. Φάση για μας, μαζί ο Γκουάιτα. Τίποτα. Η μπάλα μέσα στα δίχτυα δεν θα μπει. Βολέ πάλι από τον Γκουάιτα. Ο Γκάστον Άλβαρες για τον Αραμπάρι. Λάθος πάλι. Ούτε χωριάτες να ήσασταν. Out. Τι να τους πω αφού δεν... Έχουμε corner. Είμαστε καλοί στα corner. Όσκαρ. Λατάσα out. Όχι out. Μαζεύει Γκουάιτα. Λέω και εγώ είχα ελπίδα εκεί πέρα, την μπάλα μέσα. Τίποτα. Θα τους πω πάλι, demand more. Εγώ δεν μου δίνει φάση.
Φάση για τη Celta Vigo, Γκουάιτα. Στέλνει μέσα την μπάλα, Μπελτράν. Κάρλες Πέρες, Νιούνιες. Ντομίνγκες, Μινγκέσα. Ο Τάπια για τον Μπάμπα. Ο Ιγκλέσιας κλέβει την μπάλα, Greenwood. Φεύγουμε αντεπίθεση, Μαγιοράλ. Έλα ρε Μαγιοράλ, μια φορά ρε. Ωραία. Κλέβουμε, Λατάσα. 2-1, μειώνουμε. Πάρ' την μπάλα και πήγαινε σέντρα. Από ασίστ του Μαγιοράλ που κλείψε καταπληκτικά την μπάλα. Και υπάρχει ελπίδα. Φάση για την Celta. Δουβίκας. Μινκέθα. Τάπια. Δουβίκας πάλι. Κλέβουμε, δεν κλέβουμε. Ιγκλέσιας καταπληκτικό tackling. Πάλι παίρνει ο Μπάμπα. Μπαίνει στην περιοχή. Μη φάμε γκολ. Βγαίνει εσόρια. Δύο ένα είμαστε στο ημίχρονο. Τι να τους πω τώρα. Κακό μάτσο το Μαγιοράλ. Ακόμα και με assist έχει 6,9 rating. Ο Λατάσα πάλι βρίσκει δίχτυα. Έχουμε φτάσει στο 60 και να είναι φάση. Ώρα για αλλαγές. Βγαίνει Όσκαρ. Στο κέντρο έχουμε τίποτα. Να μπει ο Ντένια στο κέντρο. Αλλά δεν παίζει καλά στο κέντρο. Είναι η θέση του. Κάτι πρέπει να δείχνει φάση από πίσω. Τώρα να βάλω το Σαντιάγκο. Στον Αλένα να το βάλω. Πάμε. Ενώ από πίσω έχουμε φάση εμείς. Και κάνουμε τις αλλαγές και δεν δείχνει φάση. Κλασικά. Κλασικό football manager. Φάση για μας, πάμε γίνει σοφάριση. Ντουάρτε. Αλντέρτε. Αραμπάρι. Για το Μαγιοράλ. Ντουάρτε. Μπαλιά, αφού δεν πετυχαίνει αυτές τις μπαλιές. Τι τις κάνετε. Ο Μαγιοράλ δεν μπορεί να μαζέψει μια μπάλα. Λατάσα, Ανγέρλι. Στην περιοχή Μαγιοράλ. Τι χάνει αγόρι μου. 2-2 Greenwood. Ισοφαρίζουμε. Ο διαιτητής κοιτάζει για offside. Μετράει τον γκολ κανονικότατα. Πάλι ασπαστεί στο Μαγιοράλ. Έχει μείνει ένα μισάωρο στο παιχνίδι. Πάμε για το 3-2. Ολική ανατροπή. Με το που έγιναν οι αλλαγές. Λίγα λεπτά έχουν μείνει. Έχει φάση η Celta Vigo. Μην γίνει κανένα αστείο, διώξτε. Καλές Πέρες, Μιχάλο. Μπράβο, ρε Μαγιοράλ. Out. Τα είδα όλα. Πάλι φάση για τη Celta. Ιάγκο Άσπας. Θα σουτάρει απευθείας. Out. Ώρα για αλλαγές. Ποιος μπορεί να μπει μέσα να αλλάξει το παιχνίδι. Αλλά για τον Greenwood έχουμε τίποτα. Να μπει ο Ντένια, τι να κάνει. Ο Ντένια ή ο... Ποιο να κάνουμε αλλαγή τώρα. Να μπει ο Καρμονάς στον Ιγκλέσιας, αλλά θα το χρειαστούμε για τις ψηλές έντρες. Τον Ιγκλέσιας.
Συνεχίζουμε έτσι. Πάμε για το 3-2. Μπορεί να μας πιέζουν, αλλά μπορούμε να βγούμε σε αντεπίθεση. Μπορούμε. Και έχουμε φάσει ακριβώς το που θέλαμε, τίποτα. Κλέβει. Έλα ρε παιδιά. Ο Δουβίκας μην τον αφήσετε να βγάλει παλιά. Άλλο που δεν σας είπα. Δεν γίνει τώρα να θέλουμε να βγούμε Ευρώπη και να τη χάνουμε τέτοια μάτσα. Δηλαδή εντάξει. Να μας βάζει γκολ ο Δουβίκας. Εντάξει, αυτό δεν είναι τώρα. Αυτό κι εγώ που το βαλατάκινγκ. Που ήθελα να πάρουμε τρίποντο μες στην έδρα μας. Ούτε ισοπαλία τώρα, τίποτα θα βγει. Σιγά μας δείξει φάση. Έχουμε κόρνερ, ναι. Και βγαίνει και μαζεύει το τερματοφύλακας γιατί δεν μπορούμε να πάρουμε μια κεφαλιά. Με τους ταβερνιέρδες δεν μπορούν να παίξουν μπάλα. Κάρλος Περές, μας βάνει και τέταρτο. Άντε μπράβο. Δείξε μια φάση με ένα κόρνερ. Έχουμε πλάγιο στο 93. Καρμονά, Greenwood, σέντρα ο Καρμονά. Μπουνιές ο Γκοίτα, Γκαστόν. Τι χάσατε ρε. Κόρνερ, έχει ανέβει και ο Σόρια. Πάλι γροφιές ο Γκοίτα, τι θα γίνει, μας έχει καθαρίσει όλες τις φάσεις. Ναι, και ο Καρμονά λέει στο 94 στο στάρο έξω από την περιοχή για να δω τι θα γίνει. Άρε παιχταράδες. Δεν σας αξίζει τίποτα. Ρίψη του παλιού. Και τώρα παίζουμε την Μπέτς εκτός. Πέσαμε σε ποια θέση? Στην 11η. Με 10 βαθμούς τώρα. Εντάξει, 3 πόντι διαφορά είναι για να μπούμε στην 7η. Ένας βασικά για την 7η, αλλά... Ο Κανός, είχα κάνει πρόταση για τον Κανός. Για δανεικό. Αλλά δεν έχουμε λεφτά τίποτα. Να δούμε λίγο τι θέλει η Βαλένθια. Ναι, εμείς δεν έχουμε τίποτα εδώ πέρα. Άμα το κάνεις τώρα. Που δεν θα δεχτεί. Όχι. Εντάξει, θα περιμένουμε να πάρουμε λεφτά τον Ιανουάριο και βλέπουμε. Ναι, δεν τα έχουμε τα λεφτά. Financial update, ναι, τίποτα. Ναι. Α! Τι έχει γίνει εδώ πέρα στα λεφτά? Κάτι έχουμε βάλει και είναι... άλλο νόμισμα.
Θα το φτιάξω μετά το βίντεο. Για κάποιο λόγο, τι είναι αυτά ειδικά νομήματα. Λοιπόν, παίζουμε με την Real Betis. Έχει γυρίσει και ο Μαξίμοβιτς που ήταν τιμωρημένος. Τώρα. Ο Greenwood θα γυρίσει πιο πίσω μαζί με τον Όσκαρ. Θα παίξει ο Αραμπάρι εδώ πέρα του Greenwood γιατί. Και μπροστά ή θα αφήσουμε τον Μαγιοράλ εκτός γιατί δεν κάνει καλές εμφανίσεις εκτός από το να κλέβει την μπάλα και να βγάζει μια πάσα. Δηλαδή ο center forward δεν μπορεί να τελειώσει μια φάση αυτό που θέλουμε. Γιατί πρέπει να μπει και ο Greenwood μέσα και εδώ πέρα μπορεί να παίξει. Μπορεί να το μετανιώσει, θα αφήσει το Μαγιοράλ έξω αυτό το match. Η άμυνα πίσω έχει θέματα, αλλά δεν μπορώ να βάλω κάποιον καλύτερο. Άντε να μπορώ να βάλω τον Ντένι, αλλά σε πιθανότητα θέση το Αλέρτε είναι καλύτερος. Ξεκινάμε έτσι. Σε μια δύσκολη έδρα. Θα το παλέψουμε όμως, γιατί είμαστε Χετάφε. Θα παίξω ισορροπημένα, όχι θετικά. Όχι positive. Έχουμε φάση Oscar, Greenwood. Out. Ο Μαγεράλ εκεί πέρα που θα μπορούσε να έχει τελειώσει τη φάση. Δεν μας δίνει φάση, έχουμε φτάσει στο 17. Α, μας δείχνει μόλις τώρα με το Γκλόντι, μπράβο, Μιράντα. Στον Ζαμπντέ, όπου σκόραρε και τον γκολ του τελικού με την Chelsea στην πραγματικότητα. Greenwood μπαίνει στην περιοχή, Λατάσα 1-0, ανοίγουμε το σκορ. Από ασίστ του Greenwood στο Λατάσα, δικαιώθηκα. Που άφησε εκτός το Μαγιοράλ. Καταπληκτική πάσα του Ιγκλέσιας για τον Greenwood, όπου τους περνάει, μπαίνει μες στην περιοχή, βγάζει καταπληκτική πάσα και ο Λατάσα με ένα απλό πλασεδάκι κάνει το 1-0. Ξεκινάμε καλά. Να τους πω ένα focus. Και για κάποιο λόγο θύμωσα, μου τους είπα focus. Τέλος πάντων. Έτσι είναι το FM. Μας παίζουν τώρα μπάλα μες στην περιοχή μας, βγαίνει ωραία, μαζεύει. Φάση για τη Real Betis πάλι. Διώχνει ο Ντουάρτε. Φεκίρ, Αραμπάρι. Δεν πέρασε μπάλα ενώ από αυτό να... Κόρνερ. Τη βγάζουμε εκτός. Ο Μιράντα στο κόρνερ. Διώχνει ο Ντουάρτε, πιο ήρεμα γάμο, το χάνουμε την μπάλα σαν... Θα μπορούσε κανείς να πει ότι έχουμε το πάνω χέρι στον αγώνα. Αλλά όχι στα τελευταία λεπτά.
Μιράντα πάλι. Άμα συνεχίσουμε έτσι θα το φάμε τον γκολ. Άμα δεν μπορούμε να κινήσουμε εμείς την μπάλα. Ο Μπάρτρα. Ο Ροντρίγκεθ. Σαμπάλι. Πάλι ο Μπάρτρα. Ο Μπράβο στον Πεζάλα. Φεκίρ βγάζει πάση για τον Εζαμπτέ. Out. Πώς το χάσα από εκεί. Ημίχρονο. Πάμε στα αποδυτήρια με το σκορ 1-0 υπέρ μας. Θα βγει και ο Λατάσα σε λίγο. Είναι λίγο κουρασμένος από ό,τι φαίνεται. Θα μπει ο Μαγιοράλ. Έχει παίξει τόσα παιχνίδια χωρίς να βγει αλλαγή ο Λατάσα. Λογικό. Αραμπάρι βγάζει σέντρα. Λατάσα. Out. Εντάξει τώρα, δεν περιμένεις να πει από εκτός περιοχή εντός η κεφαλιά. Ούτε καν στο πέναλτι. Καλή προσπάθεια όμως. Να πάμε στο 60-62 και να κάνουμε τις πρώτες αλλαγές. Ο Γκαστόν Άλβαρες δίνει στο Μαξίμοβιτς. Πίσω στον Άλβαρες. Όσκαρ στην περιοχή. Κερδίζουμε Greenwood. 2-0. Από assist του Όσκαρ που καταπληκτικά βγάζει την παλιά στο Greenwood. 2-0. Και έχουμε πάλι φάση corner. Ο Αλενά. Ο σπεσιαλιτέ το corner. Γκάστον Άλβαρες τίποτα. Αλενά. Greenwood. 3-0. Δικαιώθηκα που έβαλα το Greenwood. Center for. Αντί για το Μαγιοράλ. 3-0 καταπληκτική εμφάνιση. Εκεί πέρα που νόμιζα θα έρθουμε σε αυτό το γήπεδο και θα υποφέρουμε. Κερδίζουμε 0-3. Λοιπόν, ώρα για αλλαγές. Βγαίνει ο Ραμπάρι. Θα μπει ο Ραφαντής. Μπορεί να παίξει εδώ. Μπορεί. Θα βγει ο Λατάσα για τώρα. Να μπει ο Μαγιοράλ. Και κατά το 70 θα βγάλουμε και τον Greenwood. Που έχει κουραστεί και αυτός εννοείται. Ενώ κάνει καταπληκτική εμφάνιση με 1 assist και 2 γκολ. Και κλέβουμε πάλι την μπάλα. Την μπαλάρα παίζουμε Μαξίμοβιτς. Λατάσα, γκολ. Πρέπει να είναι offside. Πρέπει να είναι offside δυστυχώς. Εντάξει, είναι offside, δεν πειράζει. Πάλι είμαστε μπροστά 0-3. Λοιπόν, ας βγάλουμε και τον Greenwood να τον κουράσουμε. Να μπει το πεδίο Ντένια. Πόσο χρόνο είναι αυτός? 19 χρονών. Μάλιστα. Ας κάνουμε και ό,τι αλλαγές έχουν μείνει. Να μπει και λίγο αντί για την ο Καρμονά. Ένα 20 άλτο που έχει μείνει στο παιχνίδι. Έχει φάσει Real Betis. Με στημένο. Δοκάρι. Ευτυχώς. Ένα σούτ αστεία δεν έχουν όμως. Ενώ αντίθετα με εμάς που έχουμε 12 σούτ και 5 στην αστεία, αυτοί έχουν 3 σούτ και 0 στην αστεία. Πάλι έχουν στημένη φάση, ο Μιράντα πάλι. Ο πριν έκανε δοκάρι, να το προσέχουμε λίγο. Out. Δεν έχουμε άλλες αλλαγές. Πρέπει να έχουμε μια αλλαγή. Για μισό λεπτό. Όχι, τις έχουμε κάνει όλες. Λάθος μου. Για να βγάζα τον
Α, λένε τον Κάστον Άλβαρες που έχουν κουραστεί. Μαγιοράλ! Κάνει ένα σούτ εκτός περιοχής. Χωρίς πιθανότητες πιστεύω να μπει μέσα. Out. Κάστον Άλβαρες. Αγγέρλι. Μαγιοράλ. Και βγάζεται επίσης στο 91 η Real Betis. Δοκάρι. Το δοκάρι μας σώζει άλλη μια φορά. Έληξε 3-0 νίκη υπέρ μας. Καταπληκτική εμφάνιση με την ομάδα μας. Με ένα γκολ του Λατάσα, από assist του Greenwood και 2 γκολ του Greenwood. Κρατάμε check clean sheet μέσα στην έδρα της Real Betis. Με ανέπαφη εστία. Τώρα πρέπει να δούμε πώς θα ξεκινάμε, γιατί ο Greenwood έπαιξε ένα match center for και βάλει 2 γκολ. Πρέπει να το δούμε λίγο τι θα κάνουμε, για να μπορούν να δουλέψουν και οι τρεις μαζί, Majoral, Greenwood, Λατάσα. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας.